Παρακαλώ. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίον είχε εισέλθει. Μέσα στα Απρίλη τη γιορτή το μέλλον χτίζει νιώτη, αγκαλιασμένη δυνατή, με εργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Με εργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Αν θα ήθελε κανείς να δώσει τον χαρακτήρα του καθεστώτος της 21ης Απριλίου ως μια χούντα, μια επιδρομή στην εξουσία, είναι καλό να δει την πορεία των ηγετών αυτής της ιστορίας. Έχω κάνει μια ταινία για τη ζωή του Παπαδόπουλου. Άνθρωπος που μορφώθηκε με τα νάματα του φασισμού στη Σχολή Πολέμου του Μεταξάτο 36. Άνθρωπος που στην κατοχή υπηρέτησε ως ανθιπολοχαγός τον κατακτητή. Έφτασε να κάνει μέχρι και επισχέσεις λαδιού στην Αχαΐα, να παίρνει το λάδι και να το δίνει στους Γερμανούς. Άνθρωπος που με την ψήφο του έστειλε στο θάνατο τον Πελογιάννη και τους συντρόφους του. Οργανώνει το 7ο επιτελικό γραφείο για πρώτη φορά, λίγο πριν το 1961, στο Γενικό Επιτελείο Στρατού. Το 7ο επιτελικό γραφείο, για να ξέρουμε τι μιλάμε, είναι το γραφείο του ψυχολογικού πολέμου, όπως τον έλεγα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν δεν μπορούσε παρά να ηγηθεί μιας δήθεν επαναστάσεως, της λεγόμενης επαναστάσεως της 21ης Απριλίου, που κατέστρεψε ένα από τα ωραιότερα σύμβολα του ελληνισμού, τον αναγεννόμενο από τις φλόγες του Φοίνικα, που αιώνες συμβόλιζε την ελληνική αναγεννόμενη σκέψη. Η στρατιωτική χούντα επέβαλε αυστηρό έλεγχο σε όλες τις πλευρές της πολιτικής και κοινωνικής ζωής. Οι εφημερίδες τέθηκαν υπό καθεστώς ασφικτικής λογοκρισίας. Οι στρατιωτικοί λογοκριτές είναι εγκαταστημένοι στη Ζαλοκώστα, στο Υφυπουργείο Τύπου. Και εκεί πηγαίνω με τις διορθώσεις, ας πούμε, σελίδες και όλα αυτά. Αυτοί κόβουνε, ράβουνε και ύστερα βάζουν και μια σφραγίδα. Καταργήθηκαν όλες οι φοιτητικές οργανώσεις, η ΕΦΕ, η ΦΕΑΠ που ήταν στη Θεσσαλονίκη, τα πάντα. Και πάρα πολλοί φοιτητές πιάστηκαν και στάλθηκαν στην εξορία. Στα αποτελέσματα των εισαγωγικών εξετάσεων, έτσι, των παιδιών, όταν εκδόθηκαν, εγώ είδα ότι είχαν διαγραφεί πάρα πολλοί επιτυχώντες από τις καταστάσεις που μας έδωσαν για να δημοσιεύσουμε, χωρίς να φαίνονται βέβαια τα ονόματά τους. Αυτοί, λόγω κοινωνικών φρονημάτων, είτε των ίδιων είτε κυρίως των γονέων τους, μείναν απ' έξω από το πανεπιστήμιο. Έκαστος πρέπει να υποπτεύσει τον εαυτόν του και των σύντροφών του ή των γείτονά του. Η Ελλάδα σώθη από μια καταστροφή στην οποία την οδηγούσε η παλιοκομματική κυβέρνηση. Τι σκέπτεσαι για την σημερινή κατάσταση πολιτική? Να μου επιτρέψει να μην απαντήσω καθόλου. Ευχαριστώ.
τι σκέπτεστε για την σημερινή κατάσταση και σημερινή κυβέρνηση. Δεν μπορώ. Δεν μπορείτε να απαντήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα μπορέσω να σας απαντήσω. Αυτό σημαίνει ότι ξέρετε τι ακριβώς θέλω να πω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, Τι σκέφτομαι, εγώ έχω 4 ώρες εξόδημα. 4 ώρες εξόδημα. Αδυνατούν, διότι λόγω του σχήματος, καταλάβατε. Δεν επιτρέπεται να εκφέρουμε ούτε. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Έχετε λόγους. Δεν μπορώ να απαντήσω. Ευχαριστώ. Να μιλήσει ελεύθερα τώρα. Θα είναι λίγο φλού το ερώτημα γιατί δεν μπορεί να μιλήσει κανείς ελεύθερα. Αυτό είναι το ζήτημα. Πείτε ό,τι νομίζετε. Θα μας επιτρέψετε να μην απαντήσουμε γιατί βιαζόμαστε. Όπως θέλετε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Η δικτατορία ήταν για όλους τους ανθρώπους μια πλάκα, ας πούμε, μια ταφόπλακα από την πλάκα. Έπρεπε δηλαδή να λειτουργείς πάντα με τον τρόπο που εκείνοι απαιτούσαν. Οπότε, κάθε τι που έκανες, είτε ήταν ένα σινεμά, ήταν μια ταβέρνα, ήταν ένα σπίτι, ήταν μια βιβλιοθήκη ή μουσική, είχες πάντα το άγχος ότι αυτό που έκανες εσύ δεν ήταν αποδεκτό από τη δικτατορία. Και οποιαδήποτε στιγμή θα μπορούσες αυτό να το πληρώσεις. Εγώ όλη εκείνη την εποχή, Στέλιο, ένιωθα ότι πάντα πάνω στο στήθος μου είχα ένα βάρος. Ακόμα και ο έρωτας ήταν απογορευμένος. Εγώ, ας πούμε, πήγα μια εκδρομή με τη γυναίκα μου στην Καστοριά και, ας πούμε, συνεχώς σκεφτόμουν αν κάποιος με βλέπει, αν κάποιος έκανα κάτι και δεν είχα κάνει για τίποτα δηλαδή. Αλλά πάντα σκεφτόμουν ότι υπήρχε κάποιος που με παρακολουθούσε. Ακόμα και στο δωμάτιο μέσα σκεφτόμουν ότι κάποιος με παρακολουθούσε. Και έπρεπε να κάνεις τους προγραμματισμούς στη ζωή σου, να παντρευτείς, να πιάσεις δουλειά, να κάνεις παιδιά, να διαβάσεις, να κάνεις μεταπτυχιακά, πάντα υπό τον φόβο ότι η ζωή σου θα πρέπει να είναι μια ζωή συνεχώς συμβιβασμού.